Καλώς ήρθατε. Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσουμε πώς η ανάπτυξη της συναισθηματικής νοημοσύνης μπορεί να σας κάνει έναν πιο δυνατό και αποτελεσματικό ηγέτη. Συναισθηματική νοημοσύνη είναι η ικανότητα να διαχειρίζεστε τα δικά σας συναισθήματα και να ανταποκρίνεστε αποτελεσματικά στους άλλους. Σήμερα θα μάθετε πώς αυτές οι δεξιότητες μπορούν να ενισχύσουν την ηγεσία, την επικοινωνία και την ομαδικότητά σας. Ας γνωρίσουμε τον Λούκας. Είναι επικεφαλής μιας ομάδας σε έναν πολυάσχολο οργανισμό υγειονομικής περίθαλψης, γνωστός για την ισχυρή του τεχνογνωσία και την ικανότητά του να λύνει περίπλοκα προβλήματα. Ωστόσο, όταν η πίεση αυξανόταν λόγω στενών προθεσμιών ή απροσδόκητων προκλήσεων, ο Λούκας συχνά αντιδρούσε με εμφανή εκνευρισμό. Κατά τη διάρκεια των συναντήσεων, ο τόνος του γινόταν μερικές φορές απότομος. Επίσης, έστελνε βιαστικά και με ανυπομονησία email, τα οποία σχεδόν πάντα μετάνιωνε αργότερα. Με τον καιρό, η ομάδα του άρχισε να τον αποφεύγει. Δίσταζαν να κάνουν ερωτήσεις ή να μοιραστούν τις ανησυχίες τους, ανησυχώντας διαρκώς ότι μπορεί να αντιμετωπίσουν την κριτική του. Ο Λούκας παρατήρησε ότι, αν και οι εργασίες ολοκληρώνονταν, το γενικό ηθικό της ομάδας είχε πέσει σοβαρά και η συνεργασία είχε γίνει πολύ πιο αδύναμη. Οι επιπτώσεις δεν σταματούσαν στο γραφείο. Στο σπίτι, ο Λούκας μετέφερε μαζί του το άγχος της δουλειάς, βιώνοντας συχνούς πονοκεφάλους από ένταση και δυσκολευόταν να χαλαρώσει. Έμαθε ότι η δυσκολία διαχείρισης των συναισθημάτων υποπίεση αυξάνει το προσωπικό άγχος. Μειώνει την εμπιστοσύνη, περιορίζει την επικοινωνία και αποδυναμώνει την ομαδικότητα, ακόμα και αν οι επαγγελματικές σας δεξιότητες είναι ισχυρές. Ο Λούκας συνειδητοποίησε ότι η βελτίωση της συναισθηματικής του νοημοσύνης θα μπορούσε να τον βοηθήσει να ηγηθεί με πολύ περισσότερη ενσυναίσθηση και ισορροπία. Αποφάσισε να ξεκινήσει να εφαρμόζει μικρές, σταθερές ενέργειες. Εισήγαγε μερικές νέες καθημερινές συνήθειες. Κρατούσε ένα ημερολόγιο συναισθημάτων για να εντοπίζει τι τον πυροδοτεί, εξασκούνταν στο να κάνει μια παύση πριν απαντήσει σε στρεσογόνες καταστάσεις, και χρησιμοποιούσε βαθιές αναπνοές για να επαναφέρει τις αντιδράσεις του. Επίσης, επικεντρώθηκε στην ενίσχυση των σχέσεων. Προγραμμάτισε τακτικές κατηδίαν συναντήσεις. Εξασκήθηκε στην ενεργητική ακρόαση και έδινε ανατροφοδότηση εστιασμένη στις λύσεις και όχι στην επίρρηψη ευθυνών. Η αδιαφορία για τις συναισθηματικές αντιδράσεις υποπίεση οδηγεί σε απώλεια εμπιστοσύνης. Όμως, αναλαμβάνοντας δράση, μπορείτε να χτίσετε ισχυρότερες σχέσεις και να μειώσετε σημαντικά το προσωπικό σας άγχος. Εδώ είναι μερικοί τρόποι για να ενισχύσετε τη συναισθηματική σας νοημοσύνη. Κάντε μια μικρή παύση πριν αντιδράσετε. Σκεφτείτε τι πυροδοτεί τα συναισθήματά σας. Εξασκηθείτε στην ενεργητική ακρόαση και χρησιμοποιήστε σύντομες τεχνικές χαλάρωσης για να απελευθερώσετε την ένταση. Να θυμάστε, η συναισθηματική νοημοσύνη αναπτύσσεται μέσω της αυτογνωσίας και της εξάσκησης. Ακόμη και μικρές αλλαγές στο πώς ανταποκρίνεστε στο άγχος μπορούν να μεταμορφώσουν πλήρως το πώς βιώνουν οι άλλοι την ηγεσία σας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για αυτό το θέμα, επισκεφτείτε το peaceatwork.eu και εξερευνήστε την ενότητα 5, συναισθηματική νοημοσύνη.